Να σας ενημερώσω για τη σύσκεψη που, όπως ξέρατε, είχαμε σήμερα το πρωί με βάση μια απόφαση που είχε λάβει το Δημοτικό Συμβούλιο στις 10 Νοεμβρίου για το θέμα του υποσταθμού ή καλύτερα του σταθμού κατανομής υψηλής τάσης που έπρεπε να γίνει στην πόλη της Ρόδου για την καλύτερη στήριξη του δικτύου και της ηλεκτρικής ενέργειας που απαιτείται για την πόλη της Ρόδου. Μια απόφαση η οποία προέβλεπε ότι δεν θα γίνει με κανέναν τρόπο υποσταθμός στο παλιό εργοστάσιο της ΔΕΗ, όπου υπήρχαν και οι έντονες αντιδράσεις, όπως θυμάστε όλοι των κατοίκων της περιοχής του Αγίου Νικολάου, και ότι θα διερευνηθεί η πιθανότητα και η δυνατότητα να υπάρξει αυτού του είδους η δράση εκ μέρους της ΔΔΕ σε κάποιο άλλο σημείο της πόλης, μακριά από τον αστικό ιστό. Στα πλαίσια λοιπόν αυτής της απόφασης έγινε σήμερα μια σύσκεψη στην οποία μετήχαν δύο εκπρόσωποι της ΔΔΕ, ο κύριος Μπαγώνης και ο κύριος Θεοδωράκης, και εκ μέρους του Δημοτικού Συμβουλίου, εκτός από εμένα, ήταν ο κύριος Ψηλάνδης, επικεφαλής της παράταξης ΡΟΚΟΑ, ο κύριος Γιαννικουρής εκ μέρους της παράταξης του κυρίου Χατζιευθυμίου και ο κύριος Στάγκας, ο αντιπρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, εκ μέρους της παράταξης του κυρίου Καρίκη. Συμμετείχε επίσης ο κύριος Φιλίμωνας Κωνσταντινίδης, ο οποίος ήταν εκπρόσωπος του Συλλόγου ΑΠΟΠΕΣ, του Συλλόγου δηλαδή των κατοίκων της περιοχής του Αγίου Νικολάου, και ο κύριος Βράδυξης εκ μέρους του Τεχνικού Επιμελητηρίου και ο κύριος Μιωτάκης από το τοπική ΔΕΗ. Στα πλαίσια της συζήτησης, το πρώτο που θέλω να σας πω που μας κατέθεσαν οι εκπρόσωποι της ΔΔΕ είναι ότι βγήκε επιτέλους το πόρισμα του Δημόκριτου, όπως είχαμε ζητήσει τότε στη συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου, για τις επιπτώσεις της ακτινοβολίας, της ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας που παράγεται από τους υποσταθμούς και για το Ροδίνι, και γενικώς να υπάρχει μία μέτρηση του τι είδους επίπεδα ακτινοβολίας υπάρχουν στην πόλη της Ρόδου για την ασφάλεια των κατοίκων, επαναλαμβάνω, μετρήσεις οι οποίες ήταν πολύ πιο κάτω από τα όρια τα οποία έχουν θεσπιστεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η δεύτερη φάση της συζήτησης ήταν η εξέβρεση μιας εναλλακτικής πρότασης για την εγκατάσταση του υποσταθμού της ΔΕΗ, για τον οποίο όλοι συμφωνήσαμε ότι είναι αναγκαιότητα, γιατί δεν θα μπορούσε αλλιώς να υποστηριχθεί ενεργειακά, ηλεκτρικά η πόλη της Ρόδου. Αυτό ήμασταν όλοι σύμφωνοι, και οι όροι οι οποίοι είχαν τεθεί από το Δημοτικό Συμβούλιο συζητήθησαν και έθεσαν και εκ νέου προς τους εκπροσώπους της ΔΔΕ, οι οποίοι είπαν ότι ένας υποσταθμός τεχνικά, για να μπορέσει να κάνει τη δουλειά που θέλει να κάνει, πρέπει να είναι εντός του αστικού ιστού. Εντός. Δηλαδή από το Ροδίνι και κάτω, να το πούμε έτσι απλά. Οπότε ο κ. Ψηλάνδης έκανε, θα σας τα πει και ο ίδιος αργότερα πιο λεπτομερώς, έκανε μια συγκεκριμένη πρόταση. Υπήρξαν και άλλες δύο προτάσεις για τις συγκεκριμένους χώρους. Οι χώροι αυτοί είναι, θα ξεκινήσω με την πρόταση του κ. Ψηλάνδη, είναι στην περιοχή του Καρακόνερου, εκεί στις αθλητικές εγκαταστάσεις δίπλα. Οι άλλες δύο περιοχές ήταν η περιοχή στο Καρνάγιο, στο λιμάνι το εμπορικό που έχουμε, το Καρνάγιο, το οποίο θα φύγει στα σφαγεία από πίσω από τα σφαγεία, και η τρίτη περιοχή ήταν στην Δόη από πίσω, εκεί που είναι το κτίριο της Δόη, από πίσω δίπλα στις εγκαταστάσεις της Νέας Μαρίνας. Τρεις περιοχές τις οποίες επισκεφθήκαμε όλοι μαζί για να έχουμε μια επιτόπια αντίληψη του χώρου. Εκείνο στο οποίο θέλω να εμείνω είναι ότι έγινε ξεκάθαρο στους εκπροσώπους της ΔΔΕ, οι οποίοι ήρθαν πάλι στην πεπατημένη γραμμή δεκαετιών, ότι δικό μας είναι το οικόπεδο και το κτίριο στον Άγιο Νικόλα και εκεί θέλουμε να κάνουμε τον υποσταθμό. Τους ξεκαθαρίσαμε λοιπόν ευθύς εξ αρχής ότι η συζήτηση δεν μπορεί να προχωρήσει εάν δεν γίνει σεβαστή απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, η οποία αποκλεί άπαξ και διαπαντός τη συγκεκριμένη θέση ως χώρο εγκατάσταση του κέντρου διανομής και του υποσταθμού υψηλής τάσης. Άρα, με αυτή την έννοια, επί της ουσίας δεν είμαστε αντίθετοι στην κατασκευή, η διαφωνία είναι στη συγκεκριμένη θέση. Αφού λοιπόν αυτά έγιναν κατανοητά και αποδεκτά και από την άλλη πλευρά, νομίζω από εκεί και πέρα η συζήτηση μπήκε στην ουσία της και ακολούθησε η κατάθεση συγκεκριμένων προτάσεων για τις εναλλακτικές θέσεις εγκατάστασης του υποσταθμού. Από τη μεριά της ΔΕΗ δεν υπήρχαν εναλλακτικές προτάσεις.
Δεν υπήρχε πρόταση και αυτό είναι φυσικό όταν έρχεσαι σε μια συζήτηση έχοντας στο μυαλό σου ως δεδομένο ότι εγώ εκεί θέλω να το κάνω στον Άγιο Νικόλα, δεν φέρνεις και εναλλακτική πρόταση. Όμως από την πλευρά των υπολείπων μελών της Επιτροπής υπήρξαν προτάσεις, υπήρξαν 2 προτάσεις οι οποίες κάλυπταν και τις απαιτήσεις της απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου αλλά και τις απαιτήσεις της ίδιας της ΔΔΕ και τις προδιαγραφές, αν θέλετε, τις τεχνικές για την κατασκευή του υποσταθμού. Από τη μεριά του κυρίου Φιλίμωνα Κωνσταντινίδη και του ΑΠΟΠΕΣ είναι η θέση στα ασφαλεία και η θέση μέσα στη νότια γωνία της Νέας Μαρίνας. Και κατατέθηκε και η τρίτη πρόταση, η οποία κατατέθηκε από μένα προσωπικά, η οποία αφορά έναν χώρο στην οπλάη του νεκροταφείου προς την πλευρά της θάλασσας, εντός των ορίων του Καλυπάτιου.